Καλώς παιδιά, είμαι ο Νίκος και σήμερα έχω εδώ πέρα το φίλο μου το Μανώ, το Μανολάκι, το Μανώ, και έχουμε σε αυτό το κουτί εδώ πέρα fidget spinner και θα κάνουμε το εξής. Μέσα σε αυτό το κουτί έχει fidget spinner. Βέβαια πρέπει να βλέπουμε, θα βάζουμε το χέρι μας και ό,τι fidget spinner μας τύχει θα τα βάλουμε στην άκρη και στο τέλος όποιο θα διαλέξουμε ένα fidget spinner ο καθένας και όποιο από τα δικά μας θα διαρκέσουν περισσότερη ώρα, ας πούμε διάλεγω εγώ ένα και ο Μάνος θα διαλέξει ένα, πρέπει να κάνουμε μια μονομαχία ποιος θα διαλέξει περισσότερη ώρα. Όποιο θα διαλέξει περισσότερη ώρα παίρνει ένα iPad. Το fidget spinner του άλλου. Όχι, ένα. Λοιπόν πάμε. Λοιπόν ξεκινάω εγώ. Αυτό είναι το fidget spinner. Τι κάνω? Τώρα εγώ διαλέγω. Τέλειο. Δεν το βλέπεις. Δεν είδα. Oh my god. Ποιος να διαρκέσει περισσότερο. Περίμενε για να μην... Ξέρουμε λίγο. Λοιπόν, να το fidget spinner του Μάνου. Και τα δύο είναι rainbow να πούμε. Όντως. Oh my god. Το βάζουμε κάτω. Σειρά μου. Όχι, εγώ τώρα πρώτος. Όχι, εσύ τα πήρες αυτά. Fidget spinner Batman. Oh my god. Oh my god. Δεν ξέρω και ποιον άδεια. Έπιασε ένα. Όχι. Πάρε ένα από το ένα, ναι. Αυτό είναι το άξιο. Πήρε ένα καλό. Ο Μάνος. Αυτό. Batman. Εγώ. Σειρά μου. Πήρα ποιος το κίτρινο το δικό μου. Whoa! Look at this. Δυστυχώς. Ήσαν. Έλα. Για να πάρω, δεν ξέρω. Έλα. Δεν ξέρω και ποιο να πάρω. Δεν να πάρω το ροζ. Αυτό είναι. Να πάρε τουλάχιστον ποιος σου τύχει στο χέρι. Δεν χρειάζεται. Εντάξει, αυτό. Αυτό είναι να πάρω. Oh my god. Για να το ψάχνω. Φωσφορίζει. Ναι. Oh my god, φωσφοριζέν. Nice, ρε μάτα. Κίτρινη. Γίνεται κίτρινο. Ναι. Oh my god. Θα το κάνουμε στο τέλος να δούμε. Batman. Όχι, ένα κόκκινο κανονικό. Είχε ένα κόκκινο κανονικό fidget spinner. Που λάμπει κιόλας λίγο. Είναι λίγο χρυσό. Εγώ το πήρα. Oh my god. Look at this. Look at this fidget spinner. Είναι ωραίο. Κόκκινο. Αναβεβαίω και πολύ ώρα. Οκ. Διάλεξε. Wow! Αυτό είναι ένα fidget spinner. Αυτό είναι fidget spinner που φωτίζει στο σκοτάδι. Αλλά μόνο στο σκοτάδι, στο φως δεν διάρκει πολύ. Πλαστικό είναι βέβαια, έτσι κι αλλιώς. Πώς να βλέπεις. Δεν βλέπω. Ναι. Αυτό, μα αυτό. Ναι. Εντάξει, εγώ θα πω. Αυτό είναι ωραίο. Μάνα. Περιμένει. Σειρά μου, φίλε. Εντάξει. Ένα fidget spinner με το σήμα της Γερμανίας. Καλό, Γερμανία. Μου αρέσει η Γερμανία και του μάλλον. Έλα, διάλεξε.
νομίζω είναι το τελευταίο. Το πήρες, ρε. Εσύ δεν το πήρες. Είναι ένα τελευταίο. Το βρήκαμε. Άρα είναι ένα άσχετο. Εντάξει, βέβαια και πολύ ωραία. Γιατί λείπει αυτό. Είναι αυτό αυτή τη σπίνα που έφτιαξα. Λοιπόν. Ναι. Αυτό θα το βάλουμε στην άκρη επειδή δεν διαρκεί. Λοιπόν, θα διαλέξουμε από τα δικά μας. Αυτό είναι ωραίο, μου αρέσει λίγο. Ποιο διαλέγεις? Πώς γυρνάει. Ποιο Λοιπόν, διαλέγεις? από όλα αυτά, για χρονόμετρο διαλέγω αυτό. Που είναι και το αγαπημένο μου από όλα αυτά. Κι εγώ αυτό. Και θα δούμε ποιο από όλα αυτά θα κερδίσει την περισσότερη όλα. Που βέβαια χρονομετράμε και είναι πάνω. Λοιπόν, έχουμε εδώ το κινητό. Πάμε στο χρονόμετρο. Εδώ είμαστε. Δεν φαίνεται καλά, Χρονόμετρο. δεν πειράζει. Εντάξει. Και θα βγούμε. Πρώτα θα κάνουμε το δικό μου. Οκ, πάμε. Ας πούμε. Λοιπόν, αυτό που διάλεξα διαρκεί. Δεν φαίνεται καλά. Διαρκεί 2 λεπτά και 2 λεπτά και 4 αυτά. και 4 δευτερόλεπτα. Αυτά είναι 89 δευτερόλεπτα. Και ναι, τώρα θα πάμε πάλι με 0. Οπα. Και θα βάλουμε το Μάνο. Ποιο διαλέγεις, Μάνο? Αυτό. Οκ. Πώς το πήρες? Α, ναι, το αστείο που θέλω να πω. Αν να σου πω ένα αστείο. Ναι. Αστείο. Ωραίο Οκ. αστείο. Λοιπόν, πάμε. Οπα, ξανά. 1, 2, 3, πάμε. Λοιπόν, του Μάνου νίκησε με 2 λεπτά και 51 δευτερόλεπτα. Ξέρω, δεν φαίνεται καλά στην κάμερα, αλλά κανονικά διαρκεί 2 λεπτά και 51 δευτερόλεπτα. Οπότε, νικητής είναι ο Μάνος. Α, ναι, και τι έπαθρο θα πάρουμε? Το virtual, ναι. Αυτό. Και παίρνεις αυτό. Ωραία. Και Ποιο διαλέγεις? Και θα κάνουμε με άλλο ένα τελευταίο μέχρι τις 5. Που θα διαλέξω. Βάτα. Τελευταία είναι. Ναι, Δεν θα όλα κάνουμε δύο άλλο? θα κάνουμε. Ωραία. Θα κάνουμε βασικά με 3 και τέλος. Πάμε. Διαλέγω αυτό. Λοιπόν, παιδιά, το δικό μου έφτασε στα 1,5 λεπτά. Προς κατάλαβα, το ξαναπάτησε. Δεν ξαναπάτησα. Όπως βλέπετε, ήταν εδώ 30, αντί και 34. Ήταν 1,5 λεπτό και να δούμε το Μάνο. Πάμε, με βενισμό. 1, 2, 3, πάμε. Λοιπόν, ο Μάνος έκανε για 1 δευτερόλεπτο διαφορά. Ευχαριστώ, Μανολάκι. Λοιπόν, παίρνω αυτό. Το φωσφορίζε. Ναι. Μεγάλο. Φαίνεται λίγο κόκκινο, βασικά είναι ροζ. Φαίνεται λίγο κόκκινο. Ποιο Ναι. διαλέγεις, Νίκο? Και τώρα διαλέγω αυτό. Όχι. Έλα, βρε, Νίκο. Ναι, αυτό. Ή αυτό ή αυτό, ρε. Καλά, άντε. Λοιπόν, θα διαλέξω. This one. Και ο Μανολάκης ποιο θα διαλέξει. Φυσικά το rainbow μεταλλικό. Και πάμε. Αυτό υποτίθεται είναι το τελευταίο. Λοιπόν, παιδιά, το δικό μου διαλκούσε 2 λεπτά και 1 δευτερόλεπτο. Οπα. Και... να. Οπα, και θα βάλουμε ο Μάνος με το ωραίο του fidget spinner. Αυτό που έχει. Όσοι με βλέπετε εμένα, αυτή είναι μπλούζα Μπαρσελώνας για μπάλα.
Εσύ. Φύγε μία, δεν θα κάνω κάτι. Φύγε. Τέλεια. Έλα. Αυτό. Λοιπόν, παιδιά, ο Μάνος με νίκησε με 4 δευτερόλεπτα διαφοράς. Οπότε ο Μάνος Είναι νικητής. ναι. Λόκο. Έλα. Εγώ θα τελειώσω το βίντεο, φύγε. Μου κόμμα να κάνει. Ξέρω. Έλα, φύγε. Γεια σας, παιδιά. Να κάνετε like, subscribe και γεια σας. Λοιπόν, ναι, παιδιά, αυτό που είπε ο Μάνος, like, subscribe και γράψτε αν στα σχόλια τι βίντεο θέλετε να κάνω και ναι, γεια σας.